Έχω τη δουλειά στο iPhone. Δεν θα λες εμένα για φίδια σε Python. Δεν θα δουλέψω ποτέ μου γκαρσόν. Απλά κάθομαι και στρίβω το γκαζόν. Δεν έχω ιδέα ποιος είσαι εσύ, man. Ξέρουμε ότι μας ξέρετε, Δεν έχω ιδέα ποιος είσαι εσύ, man. Ξέρουμε ότι μας ξέρετε, Δεν μιλάω για λεφτά, μα γυρίζω να ζητήσω rest. Μόνος ξυπνάω wake and bake, έτοιμος για μεσημέριανη siesta. Εγώ είμαι το γεύμα, μα αυτοί δεν έχουνε γεύση. Όσο τους καίω με αυτά που λέω, σε απλά τους δίνει ζέστη. Ξέρω δεν με πάτε, δεν με νοιάζει αν δεν με πάτε. Σου σπάω τα νεύρα, μέσα σε τρύπα το grinder. Νιώθω χαράμπε, πάτε σαν μια λυσίδα. Λάμπη σε πηγό λαμπίδα. Όσοι βιοχειρίστα. Τόσο τρίβιος όσο είμαι τώρα, δεν θα ήμουν ούτε άμα με πυροβολούσαν. Κόβω πάω τρορίζια, δεν θα με νοιάζε άμα με κοιτούσαν. Θα λέγα ότι τους γράφω στο μπούτσο, μα ακόμα κι αν δεν με ρωτούσαν. Τώρα μηνύματα συγχαρητήρια πριν λίγο δέκα μου μιλούσαν. Μη μου μιλάτε στον πληθυντικό γιατί είμαι το νούμερο 1. Έχουμε δει πράγμα για πράγμα, τι να φοβηθώ εσένα. Πες μου πως να ξέρεις αν δεν μεγάλωσες μέσα στη δυτική πλέπα. Είχαν εξαδερφό με βάζε από τα 11, έκανε τρίπλο στην πέπα. Έχω τη δουλειά στο iPhone. Δεν θα λες εμένα για φίδια σε Python. Δεν θα δουλέψω ποτέ μου γκαρσόν. Απλά κάθομαι και στρίβω το γκαζόν. Δεν έχω ιδέα ποιος είσαι εσύ, man. Ξέρουμε ότι μας ξέρετε, Δεν έχω ιδέα ποιος είσαι εσύ, man. Ξέρουμε ότι μας ξέρετε, Δούλευα μια ζωή ώστε να πετύχω το όνειρο. Δούλευα τόσο σκληρά για να καίω στο στούρο τα monitor. Ακόμα σβήνεις το ιστορικό, μπαίνεις μονάχα εκόγνητο. Έμαθα να κάνω δουλειές, δεν λέω ότι δουλειές είναι απόρριτο. Με τα λεφτά των γονιών είναι μάγες, με ένα δική μου είναι με τα δικά μου. Ό,τι κι αν έμαθα το μάθα μόνος μου. Τώρα το κρού μου πίνει στην υγειά μου. Τώρα δική μου πίνουν στην υγειά μου. Τώρα δική σου ξέρουν το όνομά μου. Τώρα οι rappers είναι τα παιδιά μου. Ρουφ και hate μακριά μου. Λέτε πως είστε στους κύκλους, μα μόνο μιλάτε για άκρες. Σε ποιον το παίζεις ιστορία, εγώ προγόνους αντάρτες. Λάβω χαρτιά τώρα για να σκουπίζω τα δάκρυα. Πού να με νιώσεις τρετό πόσο χάρηκα τα με πες για την κάπιτα. Έγινα άντρας μονάχος μου πριν να κλείσω τα 18. Δεν θα βγάζα φράγκα μόνο με το